Λοιπόν, κυρία Σκούφα, συγγνώμη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Είμαι από τους σχετικώς νεοεκλεγέντες βουλευτές, δηλαδή η πρώτη μου εκλογή ήταν τον Ιανουάριο του προηγούμενου έτους. Η πρώτη αντίποση που αποκομίζουμε εμείς ως νεοεκλεγέντες βουλευτές είναι ότι οι κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ για 40 ολόκληρα χρόνια κυβερνούσαν με την ιδέα και την εντύπωση ότι δεν πρόκειται να έλθει άλλη κυβέρνηση, δεν πρόκειται άλλοι βουλευτές να ελέγξουν τα έργα και τις ημέρες και άρα συνεχίζανε το ίδιο το τροπάρι. Τι εννοώ? Δεν μπορώ, ή μάλλον μπορώ να καταλάβω με βάση τα όσα προανέφερα, ότι ακόμη και σήμερα έξω από κάθε βουλευτικό γραφείο νοστίζονται ουσιαστικά στρατιές ολόκληρες πολιτών που πρόκειται να υπηρετήσουν στο στρατό, γονέων αυτών των πολιτών κτλ, για να μας ζητήσουν ρουσφέτη. Αλήθεια, κύριοι, τόσα χρόνια έτσι δημιουργούσατε τις στρατιές ψηφοφόρων σας? Έτσι δημιουργήσατε το πελατειακό κράτος? Έτσι δημιουργήσατε εξαρτήσεις με τους πολίτες? Γι' αυτό σας ενοχλεί το συγκεκριμένο νομοσχέδιο? Επίσης, με αυτήν την έννοια μπορώ να καταλάβω την όχληση που καταγράφηκε από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ σχετικά με το γεγονός ότι το νομοσχέδιο δίνει την δυνατότητα πλέον στον Υπουργό, ο οποίος είναι και ο πλέον αρμόδιος για θέματα άμυνας, στρατού κτλ., να ελέγχει ουσιαστικά τις μεταθέσεις και τις τοποθετήσεις, διότι ακόμη και στις ημέρες της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ, βουλευτές κυρίως της αξιωματικής, της μείζωνος αξιωματικής αντιπολίτευσης, συνεχίζουν και βρίσκουν παραθυράκια μέσα στα εφιστάμενα υπουργεία, συνεχίζουν και κάνουν με παράνομο τρόπο μεταθέσεις, αποσπάσεις, τοποθετήσεις στρατιωτικών, χωρίς να υπακούνε σε κανένα απολύτως αξιοκρατικό σύστημα. Αυτά τα χαρτάκια κάπου χάνονται, κάπου δίνονται, κάποιος τα παίρνει και θεωρώ ότι κάτω από τα μάτια μας, και επειδή μας θεωρείτε ανόητους, αγαθιάριδες ή τι άλλο, συνεχίζετε την ίδια ρουσφετολογική πολιτική. Αυτά ακριβώς τα κακό κείμενα έρχεται να θεραπεύσει το παρόν νομοσχέδιο, το οποίο φυσικά και εγκαθιστά ένα απολύτως διαφανές και αξιοκρατικό σύστημα, τη στιγμή που ο κάθε οπλίτης θα γνωρίζει πόσα μόρια παίρνει βάσει αντικειμενικών κριτηρίων. Εάν είναι γόνος φτωχής οικογένειας, εάν είναι μπαμπάς παιδιού αμαία κτλ. Πόσα μόρια παίρνει, και εφόσον αυτά τα μόρια θα αναρτώνται σε διαδικτυακή πύλη, θα μπορεί να γνωρίσει οι 50 τελευταίοι της σειράς του που διορίστηκαν στον τόπο που επιθυμεί, πόσα μόρια συγκέντρωσαν. Ούτως ώστε, εάν διαπιστωθεί λαμογιά, μπαγαποντιά, ρουσφετολογιά και ευλογιά και όλα τα ίσια, να μπορεί να κάνει ένσταση. Ποιο το κακό πέρα από το ότι σας κόβουμε την κομματική πελατεία? Από εκεί και πέρα, ένα ακόμη πολύ θετικό σημείο του παρόντος νομοσχεδίου είναι ότι φυσικά δίνει τη δυνατότητα σε αποφύτους ιατρικών και νομικών σχολών πρώτα απ' όλα να κάνουν το αγροτικό τους ή την απαραίτητη τους άσκηση, και με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνονται δύο πολύ μεγάλα θετικά. Πρώτον, το ότι υπηρετούν ουσιαστικά κοινωνικές ανάγκες, διότι ο γιατρός θα πάει να κάνει το αγροτικό του σε μια αγροτική περιοχή και άρα να εξυπηρετήσει ευαίσθητες και ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, οι οποίες εξακολουθούν και θα εξακολουθούν ιστοδιειναικές να αποτελούν πρόταγμα της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ.
Να υπηρετεί λοιπόν σε κάποια ακριτική περιοχή και να βοηθά προσφέροντας ιατρικές συμβουλές και ιατρική αρρωγή ανθρώπους που λόγω οικονομικού κόστους ή άλλων δυσκολιών δεν μπορούν να πηγαίνουν στα ονάσια, στις ιδιωτικές κλινικές, στα αστικά κέντρα κτλ. Παράλληλα, οι γιατροί και οι δικηγόροι θα συγκεντρώνουν την απαραίτητη προϋπηρεσία και την μοριοδότηση, η οποία θα αναγνωρίζεται στην μετέπειτα επαγγελματική τους εξέλιξη. Θέλω να τελειώσω παρόλα αυτά με κάποιες εκκρεμότητες που αφήνει το παρόν νομοσχέδιο, εκκρεμότητες που βρίσκονται στον πλήρη αντίποδα της στρατοκρατικής, φασιστικής, ρατσιστικής ιδεολογίας και φρασεολογίας που κατά στιγμές δυστυχώς ακούγεται και στο παρούσα Βουλή, και έχει να κάνει με το γεγονός ότι περιμένουμε ως βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, και θέλω να πιστεύω ότι εκφράζω την πλειοψηφία, η αναγνώριση της εναλλακτικής υπηρεσίας να γίνεται με λίγο πιο δημοκρατικούς όρους σε μια κοινωνία του 21ου αιώνα, η οποία θέλει να λέγεται δημοκρατική. Με αυτή την έννοια θα ήθελα να εισηγηθώ την αποδοχή και την υπερψήφιση τροπολογιών των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ που έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι όποιος θέλει να υπηρετήσει, να κάνει εναλλακτική θητεία, δεν θα πρέπει να περνά από μία εποπτεύουσα αρχή αμιγώς στρατιωτική, δεν θα πρέπει να τον κρίνουν μόνο στρατιωτικοί, αλλά ψυχολόγοι, κοινωνιολόγοι και άλλοι επιστήμονες, θα πρέπει να την χάνει μίας δίκαιης ακρόασης, οι απορριπτικές αποφάσεις για την εναλλακτική υπηρεσία να είναι πλήρως αιτιολογημένες και τέλος, περιμένουμε ασμένος ο χρόνος υπηρεσίας στην εναλλακτική θητεία να μην υπερβαίνει το 50% πλάς από την κανονική θητεία, στρατιωτική θητεία, διότι διαφορετικά η εναλλακτική θητεία, που είναι θεσμοθετημένη στις υπόλοιπες δημοκρατικές χώρες της Ευρώπης, αποκτά τιμωρητικό χαρακτήρα. Αυτά και ευχαριστώ.